Για μας η ΟΔΕΔ και η ΔΑΠ είναι τρόπος ζωής. Είναι η προσπάθεια να μπορέσεις να κερδίσεις μέσα στις πιο αντίξωες συνθήκες. Μαζί πετύχαμε να γυρίσουμε σελίδα στην οργάνωση και σήμερα είμαστε μετά από πολλά χρόνια έτοιμοι για να διεκδικήσουμε περισσότερα. Είμαστε πατριώτες, είμαστε φιλελεύθεροι και δεν πρόκειται ποτέ να εγκαταλείψουμε τους αδύναμους που μας έχουν ανάγκη. Είμαστε η γενιά που είναι καταδεκασμένη να τα αλλάξει όλα και δεν πρόκειται να κάνουμε βήμα πίσω. Είμαστε εμείς που θα κάνουμε τη ΔΑΠ του Φουκού ακόμα μεγαλύτερη, που η δική μας γενιά έχει την ευθύνη να πάει τη χώρα παρακάτω. Πάμε μαζί να κάνουμε την ΟΝΕΔ της δικής μας γενιάς δύναμη εξέλιξης της ελληνικής κοινωνίας, για να κάνουμε την οργάνωσή μας εκφραστή μιας ολόκληρης γενιάς που δεν συμβιβάζεται.